Μα έφτασε όλο του λιτρωμού. Ο σκουφάθος, αγάλο και ο ξάνθος έμεναν εκεί από τα γνωστέ προετοιμασία του αγώνα. Είδησαν τη φιλική εταιρεία μια μυστική οργάνωση με σκοπό την ελευθερία. Μύθηκαν σε αυτή πολύ, παπαφλέσσα, σκολοποτρώνε ψηλά. Η αρχή είχε γίνει. Και δεν διάλεξαν όχι τυχαία την Κωνσταντίνα Μαρτίου. Την ελπίδα για τη σωτηρία του κόλπου. Παλαιών πατρών Γερμανών, ύψο στο λάβρο τη Επανάσταση στην Αγία Λάβα. Μπροστά στην ωραία πύλη δόθηκε όρκο ελευθερία και θάνατο. Ποιος είναι, κοπιάστε. Εμείς, ελληνικόμαστε μαθές. Ελάτε, καθίστε. Σημαίνει κάτι. Όχι, όχι. Ακούστε εδώ, σας ξέρω καλά. Εμένα δεν με γελά κανείς. Πες, Λενιό, τι σημαίνει και έχετε τέτοια μούτρα. Καπετάνισσα παράτακτη, δεν ξέρει αυτή, θα σου πω εγώ. Τότε λέγε, Φρόσο, εγώ στάθηκα σαν μάνα για σας. Καλά, όπως ορίζεις. Μαθαίνουμε πολλά το τελευταίο καιρό. Τα παλικάρια να μίλητα, δεν του παίρνει κουβέντα. Όλοι λένε ότι κάτι θα γίνει. Τα βράδια βλέπουμε σκέες να φαίνονται και να χάνονται στο σκοτάδι. Τι γίνεται, τι συμβαίνει. Φοβάμαι, καπετάνισσα. Ο άντρας μου έχει να φανεί 5 μέρες. Πες μου, εσύ, καλοκυρά, τι ξέρεις. Και τα λεύκια μου χάθηκαν. Κι άλλο παράξενο πάλι. Δεν ακούγεται ούτε του φεκιά. Έχουμε και τα παιδιά. Τόσο μικρά σαν δύο με ψυχούλες. Έμαθαν και αυτά τα άμυγα να ζουν σε πίνα και τις στέρες. Να βλέπουν τους πατεράδες να πολεμούν. Έμαθαν να κρύβονται μόλις ζουν Τούρκο. Από φόβο να τα υπάρξουν και να τα κάνουν γεννήτσια. Αμητούρκοι, πάνω κάτω, πάνω κάτω. Σαν τσακάλια βγαίνουμε στη νύχτα. Σαν τους σατανάδες ψάχνουν στο σκοτάδι. Μπαίνουμε στα σπίτια. Χώνουν του μωρού τους απαντούν. Ανησυχούν, ρωτάνε. Εγώ λέω φοβούνται. Κάτι φοβούνται. Κάτι θα έχουν μάθει σίγουρα. Είναι και οι σπιόνοι, βλέπεις. Ό,τι γίνεται, τους το λένε χαρτί και καλαμάρι, οι θεομπαίχτες. Μη φοβάστε, μη σκιάζεστε, σας λέω. Τούτο μόνο έχω να σας πω. Να έχετε το φόβο του Θεού, όχι το φόβο των ανθρώπων. Μ' ακούτε, όλα θα πάνε καλά. Σε ένα χωριό που είχα πάει πριν από μέρες, συνάντησα τον γέρο του Μωριά. Έλεγε: Ο Θεός έβαλε την υπογραφή του για να ελευθερωθεί το γένος και δεν το παίρνει πίσω. Μ' ακούτε, οι γυναίκες. Αλήθεια έτσι, είπε, μαθές. Κάποτε, πάει καιρός. Έτσι να τον απαντήσω κι εγώ σε ένα κορφομπούνι. Ήταν άλλο να το βλέπεις και να τον ακούς, δεν μπορώ να σας πω. Μα όταν είσαι κοντά του, αλυσμονάς πως είσαι άνθρωπος. Νομίζεις πως είσαι, δεν ξέρω, γίνεσαι άλλος άνθρωπος. Με χιλιάδες μπορείς να τα βάλεις και να νικήσεις. Γι' αυτό σας λέω, μη σκιάζεις τώρα, γυναίκες. Δεν σκεφτόμαστε, καπετάνισσα. Η ψυχή μας από τις πολλές δοκιμασίες έχει στήριξη πια. Έγινε κι αυτή σε τα πουνάκια που πατάμε. Μόνο όταν θέλουμε να ξέρουμε. Δεν ξέρω κι εγώ πολλά πράγματα. Πώς, πού, πότε. Όμως αν κάτι γίνει, πρέπει να είμαστε έτοιμες για όλο. Μ' ακούτε για όλο. Έχει δίκιο. Τρομάζει, δεν ταιριάζουν οι γυναίκες που έχουν γιους και άντρες στο κλαδί. Αχ, χρόνια και χρόνια είναι τότε ζήσει. Μαύρη και άραχλη και χαΐδη φλέγμα. Γενιές και γενιές πέρασαν. Θα πεθάνουμε κι εμείς και δεν θα δούμε άστρη μέρα. Τι λόγια είναι αυτά. Έχεις μυαλό ή το έχασες. Κι ό,τι ψες. Νομίζω πως κάτι σπουδαίο θα γίνει. Και τώρα κοντά μάλιστα. Θα πολεμήσουμε, μαθές. Δεν ξέρω, όλα μπορεί να γίνουν. Άλλωστε από μικρά παιδιά μας έμαθαν οι μονάδες μας μαζί με το βελόνι να πιάνουν και του φέκι. Πώς αλλιώς μόνος μας, καθώς μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, θα μπορούσαμε να υπερασπιστούμε το βιό. Κάθε μια με τον τρόπο της μπορούμε να βοηθήσουμε. Μα πώς τα ξέρουμε. Ο γέρος έλεγε πως θα έρθει ο πρίγκιπας υψηλά της. Αυτός λέει θα είναι ο μεγάλος αρχηγός. Μα δεν ξέρω, κάνετε τώρα τη δουλειά σας. Χαρά στις κύρες και στις νέες και στις ομοφωνές, χαρά και στις κυράδες. Θα τους κρεμάσουμε τους σκύλους, τις γάτες, τις πάπιες, τις γίνες, τις σκότες, τα κόκκινα ποντίκια. Γενιό, σήκασε πια! Τις πάπιες, τις σκότες, τα κόκκινα ποντίκια. Είπα, σήκασε! Θες να φας τίποτα. Πού γυρνάς πάλι καημένος σαν το Έρικο. Μπούμ! Να χαθείς αναδεματισμένε! Αχ, πήρα μια τρομάρα! Παλαβός, τέλεια, τους ξέρει τι έχει στη ψυχή του. Δεν βαριέστε, είναι ευτυχισμένος, δεν νιώθει ήρους.
αλλά μόνο σε εμάς που έχουμε το μυαλό, που έχουμε το λογικό και βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας. Οι τρελοί είναι αγαπημένοι του Θεού, ευτυχισμένοι μέσα στην τρέλα τους. Αλήθεια, πώς βρέθηκε εδώ ο γενιός? Από ό,τι ξέρω δεν είναι από τα μέρη μας. Ψέματα. Κανείς δεν ξέρει από πού κρατάει σκούφια του. Λες και τον άφησε πολύ στον τόπο μας. Λένε πως είναι από κάποιο νησί. Απ' τα Ευκάνησα νομίζω. Ούτε γονείς ούτε κανένα δεν έχει στον κόσμο. Έτσι γυρνάει σαν την άδικη κατάρα. Ένα κομμάτι ψωμί θέλει και όλη τραγουδά. Είναι αγαπημένο σε όλο του χωριού. Ακόμα και οι γέροντες τον νοιάζονται. Δεν σας φάνηκε παράξενο το τραγούδι? Έλα τώρα και εσύ πατρελό τι περιμένεις? Όμως ακόμα και τον και τον αγαπάνε. Αλήθεια είναι αυτό. Οι τρέλα είναι ιεροί στον τόπο τους. Τους σέβονται. Εδώ που τα λέμε, αυτός ο γιονιός τους κοροϊδεύει. Ώρες σε ώρες, νομίζεις πως το κάνει επίτηδες. Ανοίξτε ρε γιαούριδες, μη φοβάστε. Μη σκιάζεστε, δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε. Σοπάστε εσείς και αφήστε εμένα να μιλήσω γυναίκες. Ανοίξτε, γκρεμίσε την πόρτα σκυλιά. Κάτι δεν πάει καλά, κάτι κρύβεται στις γυναίκες. Τι είναι αυτά που λες, αγάμο, ντροπείς. Δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε, αγάμο. Δεν μας αφήσατε να έχουμε. Μάζεψε τα λόγια σου, γυναίκα. Πολλά λες, πολλά. Και εσύ πολλά κάνεις. Τι γίνεται τέτοια ώρα εδώ σε ξένα σπίτια? Έρημες γυναίκες είμαστε, δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε. Λύνεις το ζωνάρι σου για καυγά. Τρέχει γλώσσα σου πολύ και αυτό θα σε βγάλει σε καλό. Μ' ακούς, ωρί. Και εσείς γυναίκες, τι γίνεται τέτοια ώρα εδώ? Σπίτια δεν έχετε. Θα τις κρεμάσουμε το σκύλο στις γάτες πάνω στις χέρες. Σώπα θέλω εσύ, μ' ακούς σώπα, γι' αυτό σε χαλάζω. Ας το γεννιάω, ο Αλάχα κάνω από ό,τι ξέρω, έχει αερή την τρέμα. Πάρτε αυτό το κέρι που μπροστά μου και εσύ καπιτάνσεις, σκέψου καλά θα σε ρωτήσω. Μολόγα, πού είναι ο καπιτάνης? Τελευταία τον είδαμε να γυρνάει στο διάσκολο με μερικούς γεούρι. Εσύ θα ξέρεις, γυναίκα του είσαι. Άντρας μου είναι, αλλά δεν ξέρω πού είναι. Να είναι καλά και να έχει την ευχή του Θεού. Αυτό μόνο. Καλά να τον βρούμε. Γι' αυτό είσαι σίγουρη. Θα σου φέρω το κουφάρι του και να τον μυρολογείς. Βάλε το καλά στο ξεροκέφαλό σου. Θα σε χαλάσω, άντρα. Ας το γεννιά γάμος την τρέλα του και εμάς τη φτώχεια μας. Πάει καλά, όμως δεν είπα ακόμα τον τελευταίο μου λόγο.